Καλώς ήρθες σε αυτό το βίντεο ύπνωσης και χαλάρωσης. Πριν ξεκινήσουμε, θα σου υπενθυμίσω ότι αυτό το ηχητικό δεν πρέπει να το ακούς εάν οδηγείς ή αν κάνεις κάποια εργασία στην οποία πρέπει να έχεις συγκέντρωση και προσοχή. Κούσέ το όταν είσαι σε κάποιο ήσυχο δωμάτιο, προτείνω με ακουστικά για πιο πληρέστερη ακουστική εμπειρία και γνωρίζεις ότι δεν θα σε ενοχλήσει κανείς για την επόμενη ώρα. Καλό θα ήταν να κλείσεις και τις ειδοποιήσεις στο κινητό σου και να μην διακόψουν τη χαλάρωσή σου. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πάρε μία άνετη απολαυστική θέση, είτε σε μία άνετη πολυθρόνα ή καναπέ ή στο κρεβάτι σου. Άφησε το σώμα σου να χαλαρώσει όσο θέλει αυτή τη στιγμή και πάρε μία βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Γέμισε το διάφραγμα και την κοιλιά με αέρα και πάρε μία βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Γέμισε το διάφραγμα και την κοιλιά με αέρα. Κράτησε την αναπνοή για 2-3 δευτερόλεπτα και μετά εκπνοή. Πάρε άλλη μία βαθιά αναπνοή. Εισπνοή από τη μύτη. Κρατάς για μερικά δευτερόλεπτα την αναπνοή και εκπνοή από το στόμα. Έτσι, πολύ καλά. Να πάρει ο εαυτός όσο οξυγόνο χρειάζεται και με την κάθε εκπνοή να απομακρύνει όποια ένταση, την όποια φόρτιση μπορεί να έχεις αυτή τη στιγμή. Φυσικά, μία τόσο φυσική λειτουργία. Παρατήρησε την αναπνοή. Παρατήρησε πόσο χαλαρωτική είναι. Μία τόσο φυσική λειτουργία η αναπνοή. Όταν εστιάζεις σε αυτήν και την παρατηρείς, είναι τόσο χαλαρωτικό. Εισπνοή, εκπνοή. Και τώρα η αναπνοή επιστρέφει στον κανονικό της ρυθμό. Εστίασε κάπου το βλέμμα σου. Κοίτα απέναντί σου. Τι είναι? Ίσως είναι το ταβάνι? Ίσως κάποιος πίνακας? Κάποιο έπιπλο? Εστίασε εκεί το βλέμμα σου σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο και νιώσε ότι με κάθε αναπνοή τα βλέφαρά σου γίνονται όλο και πιο βαριά. Όλο και πιο βαριά. Και βαρύτερα, καθώς κοιτάς εστιασμένα σε αυτό το σημείο και αφήνεις έξω από την αντίληψή σου ότι δεν σου δίνει ηρεμία αυτή τη στιγμή. Εστιάζεις σε αυτό το σημείο και όσο το κοιτάς, σιγά σιγά στο δικό τους χρόνο τα βλέφαρα κλείνουν για να ξεκουραστούν λίγο. Μια τόσο φυσική κίνηση που την κάνεις πολλές φορές μέσα στην ημέρα. Κλείνεις τα μάτια για να τα ξεκουράσεις από τους εξωτερικούς περισπασμούς. Ίσως να τα ξεκουράσεις από το κινητό ή από το διάβασμα. Και όσο κλείνεις τα μάτια σου, εστιάζεις μέσα σου. Εστιάζεις βαθιά μέσα. Παρατηρείς την αίσθηση της αναπνοής στο σώμα σου, την αίσθηση στα χέρια σου ή στα πόδια σου, σε ολόκληρο το κορμί σου, καθώς έχεις τα μάτια σου κλειστά και πας βαθύτερα τώρα, βαθύτερα στις αισθήσεις σου και στα συναισθήματά σου. Νιώσε αυτές τις φυσικές αισθήσεις και εστίασε εκεί. Και αν κάτι πάει να σου τραβήξει την προσοχή,
εσύ επιλέγεις να παραμείνεις σε αυτή την υπέροχη αίσθηση ηρεμίας και γαλήνης, καθώς επιλέγεις αυτή τη στιγμή να φροντίζεις τον εαυτό σου, τα συναισθήματά σου, τις σκέψεις σου, με τον καλύτερο τρόπο για εσένα. Οτιδήποτε άλλο δεν έχει σημασία αυτή τη στιγμή. Θα ασχοληθείς μαζί του μετά, όταν τελειώσεις αυτή τη βαθιά εργασία φροντίδα σε αυτό. Και θέλω τώρα με την ευκαιρία να σου υπενθυμίσω ότι αυτό το ηχητικό είναι αυτούπνωση. Δηλαδή, εσύ επιλέγεις να εστιάσεις τα επόμενα λεπτά μέσα σου για να κάνεις αυτή τη βαθιά εργασία φροντίδα σε αυτού και χαλάρωσης και έχεις τον απόλυτο έλεγχο ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή, εσύ επιλέγεις να εστιάσεις τα επόμενα λεπτά μέσα σου και να κάνεις αυτή την εργασία φροντίδας εαυτού και χαλάρωσης. Έχεις τον απόλυτο έλεγχο ανά πάσα στιγμή. Αν χρειαστεί ή επιθυμείς, μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου και να σηκωθείς και θα είσαι σε πλήρη εγρήγορση. Όμως, αυτή τη στιγμή επιλέγεις να συνεχίσεις να έχεις αυτές τις όμορφες αισθήσεις χαλάρωσης και ηρεμίας στην αναπνοή σου, στα βλέφαρά σου. Ενώ παρατηρείς τώρα αυτές τις αισθήσεις στα δάκτυλα των ποδιών σου, στα πέλματά σου και πας όλο βαθύτερα, όλο και βαθύτερα σε γαλήνη και ηρεμία. Τώρα εστιάζεις την προσοχή σου στις στέρνες σου, στους αστραγάλους και αφήνεις τα πόδια σου να απελευθερώσουν όλη την κούραση, όλη τη φόρτιση της ημέρας, καθώς παρατηρείς τώρα τις αισθήσεις στις γάμπες σου. Και αν τυχόν νιώθεις κάποιο βάρος ή μούδιασμα σε ένα από τα δύο σου πόδια, είναι εντάξει, είναι απόλυτα εντάξει. Απελευθέρωσέ το. Άφησε να φύγει η όποια ένταση και νιώσε τα πόδια σου βαθιά χαλαρωμένα, καθώς τώρα ανεβαίνεις προς τα γόνατά σου. Και μετά στους μυρούς, στους γοφούς και τα ισχύα σου και πας ακόμα βαθύτερα και ακόμα βαθύτερα με γαλήνια αίσθηση. Νιώθεις τη λεκάνη σου και την κοιλιά σου να χαλαρώνουν. Νιώθεις τη φυσική αίσθηση της αναπνοής να κάνει την κοιλιά σου να ανεβοκατεβαίνει. Με απλές φυσικές κινήσεις και πας βαθύτερα και βαθύτερα στο υποσυνείδητο. Ενώ τώρα χαλαρώνεις τους μυς στο στομάχι σου και ανεβαίνεις στο θώρακα. Και νιώθεις την αναπνοή σου σαν μία πηγή ανανέωσης και ενέργειας που τροφοδοτεί όλα τα όργανα σου με πολύτιμο οξυγόνο. Καθώς συνεχίζεις να χαλαρώνεις την πλάτη σου και όλη τη σπονδυλική στήλη, τους ώμους, τους αγκώνες σου, όλους τους μυς, όλα τα νεύρα, τους στένοντες του κορμιού σου, τις παλάμες σου. Νιώθεις το σώμα βαρύ στο κάθισμα, σε πλήρη χαλάρωση και εστίαση με τη γαλήνη που νιώθεις αυτή τη στιγμή, καθώς τώρα
χαλαρώνεις τον αυχένα σου. Όποια ένταση, όποιο βάρος φεύγει μακριά, καθώς πας ακόμα βαθύτερα. Όποιο βάρος φεύγει μακριά, καθώς πας όλο και βαθύτερα, όλο και βαθύτερα. Νιώθεις το κρανίο σου, τους μυς στο πρόσωπό σου, ήρεμος και γαλήνιος. Και τα μάτια σου να ξεκουράζονται και τα βλέφαρα βοηθούν σε αυτό, καθώς είναι κλειστά και βαριά. Και ο συνειδητός νους μπορεί να επιλέξει να βυθιστεί και να ταξιδέψει σε υπέροχα όνειρα, καθώς ο υποσυνείδητος νους ακούει με ακρίβεια όλα αυτά που λέω, καθώς διαθέτει όλες τις απαραίτητες γνώσεις και μπορεί μέσα από την εσωτερική, από τη συναισθηματική μνήμη, να δει συναισθήματα, εμπειρίες και να δει εάν κάτι ταιριάζει στον εαυτό στην παρούσα χρονική περίοδο και αν κάτι δεν είναι για το ανώτερο καλό του εαυτού, εάν κάτι έχει παλιά λογική, να το απελευθερώσει, να χρησιμοποιήσει τις γνώσεις του για το καλό ολόκληρο του εαυτού. Θα ήθελα να σου μιλήσω για τις σκέψεις. Ξέρεις, καθημερινά περνάνε από το μυαλό μας χιλιάδες σκέψεις. Μικρές, μεγάλες, απλές, πιο σύνθετες. Βοηθούν στο να ερμηνεύεις πράγματα και καταστάσεις. Να έχεις στόχους, επιθυμίες, προσδοκίες. Οι περισσότερες από αυτές είναι ασυνείδητες ή είναι καθαρά εκτελεστικές, δηλαδή όταν ξυπνάς το πρωί, ρίχνεις λίγο νερό στο πρόσωπό σου και μετά, εάν θέλεις, πας τουαλέτα και να φτιάξεις κάτι να πιείς ή να φας πρωινό. Αναλόγως του που βρίσκεσαι, πώς αισθάνεσαι, οι σκέψεις επηρεάζονται, χρωματίζονται και έτσι αποκτούν χρώμα. Όπως επίσης κάποιες μπορεί να έχουν περισσότερη βαρύτητα και να είναι στην αντίληψή σου περισσότερη ώρα από άλλες. Να σε απασχολούν παραπάνω ώρα, ίσως από αυτό που χρειάζεται. Και αυτό μπορεί να οφείλεται σε τυχόν δυσφορικά συναισθήματα ή σε κάποια ενόχληση ή σε κάποια κατάσταση που σε επηρέασε. Τι μπορεί να ήταν? Αυτό που για κάποιο πολύ σημαντικό λόγο προκάλεσε κάποιες, λίγες ή πολλές σκέψεις να προκύψουν και να σε απασχολήσουν. Ίσως μονοπόλησαν κάποιο σημαντικό χρόνο από την καθημερινότητά σου. Και επειδή σε απασχόλησαν παραπάνω από τις κοινές καθημερινές σκέψεις, μπορεί να σε φόρτισαν παραπάνω, μπορεί και όχι. Ίσως σου έφεραν κάποια κόπωση, μήπως ένιωσες ότι δεν μπορείς να τις σταματήσεις, σαν να τρέχουν με ταχύτητα φωτός και είναι συνεχόμενες, με αποτέλεσμα ίσως παραπάνω φόρτιση και ενόχληση. Μπορεί και όχι. Εστίασε στο περιεχόμενο της σκέψης, στο συναίσθημα ή στα συναισθήματα που σου βγάζουν. Είναι εντάξει να το νιώσεις αυτό αυτή τη στιγμή. Πάρε μια βαθιά ανάσα και νιώσε μέσα σου ότι η όποια φόρτιση ή
ή όποια δυσφορία είναι περιττή αυτή τη στιγμή. Δες σαν να σε παρατηρητής τι συμβαίνει. Το συναίσθημα, τις σκέψεις, ίσως την κατάσταση ή την εμπειρία που προκάλεσε όλα αυτά. Αναφέρομαι σε αυτές τις αρνητικές με δυσφορικό συναίσθημα σκέψεις που σε κάνουν να μην αισθάνεσαι όμορφα, που σε φορτίζουν. Σε αυτές τις σκέψεις όπου μπορεί να σε κουράζουν, να σε φορτίζουν ίσως και να μπλοκάρουν την καθημερινότητά σου. Αναγνώρισέ τις. Νιώσε το μέγεθος και το χρώμα τους. Είναι εντάξει να βιώσεις τώρα αυτή την εμπειρία. Φαντάσου τώρα ότι είσαι σε ένα πολύ αγαπημένο σου μέρος. Ένα μέρος όπου έχεις πολλές όμορφες αναμνήσεις. Ένα μέρος που και μόνο που το σκέφτεσαι γαληνεύεις και έχεις μία ευχάριστη αίσθηση. Βίωσέ το σαν να είσαι εκεί. Σαν να είσαι εκεί αυτή τη στιγμή. Ίσως μία αγαπημένη παραλία. Ίσως ένα αγαπημένο σπίτι. Ίσως μια όμορφη πλατεία όπου έπαιζες όταν ήσουν μικρό παιδάκι. Ό,τι και να είναι, βίωσέ το σαν να είσαι εκεί τώρα. Στο αγαπημένο σου μέρος. Κοιτάς τριγύρω τα χρώματα, τι υπάρχει εκεί, την αίσθηση που είσαι εκεί. Όμως, εάν δεις πιο προσεκτικά, θα δεις ότι γύρω-γύρω, εκεί μπροστά σου, έχει πολλά αντικείμενα πεταμένα. Σαν να τα πήρε ένας δυνατός αέρας και να τα έφερε εδώ και να τα έριξε από εδώ και από εκεί. Πράγματα χρήσιμα και κάποια όχι. Διακρίνεις και πολλά σκουπίδια, ίσως φθαρμένα πράγματα. Ίσως παλιά, από παλιές καταστάσεις. Ίσως από παλιά συναισθήματα. Κάνε μία βόλτα τριγύρω και δες τα πιο προσεκτικά τώρα. Σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο θα ήθελες στον αγαπημένο σου χώρο. Να βλέπεις όλα αυτά τα πράγματα σκορπισμένα τριγύρω, μπροστά σου, δίπλα σου. Όπως και αυτές οι περιττές και φορτισμένες σκέψεις. Εμφανίζονται ξαφνικά και μπορεί να είναι στο δρόμο σου, μπορεί να σε δυσκολεύουν να περάσεις, φορτίζοντάς σε και επηρεάζουν την οπτική σου, επηρεάζουν τα συναισθήματά σου. Κοιτάς τριγύρω, ίσως με απορία, το αγαπημένο σου μέρος και μπορείς να πάρεις μία απόφαση. Ή να τα αφήσεις όλα αυτά εκεί τριγύρω ή να πάρεις σακούλες και κουτιά και να συμμαζέψεις το χώρο.
Άλλωστε, εδώ είναι ο αγαπημένος σου χώρος, όπου πάντα σε γέμιζε χαρά και ηρεμία. Και τον θέλεις όμορφο, καθαρό. Ό,τι και να επιλέξεις είναι τάξη. Αν δεν θέλεις τώρα να τακτοποιήσεις το χώρο, είναι εντάξει. Μπορείς να έρθεις όποτε θέλεις και να το κάνεις. Είναι δική σου επιλογή. Εάν θέλεις πάλι να κάνεις τον χώρο όμορφο, όπως τον θυμάσαι, πάρε μερικές σακούλες από εκεί δίπλα. Έχει πολλές πεταμένες και ξεκίνα πρώτα με ό,τι θεωρείς περιττό. Ό,τι θεωρείς ότι πια δεν έχει καμία χρησιμότητα. Είναι περιττό και σε φορτίζει και μόνο που το κρατάς. Οπότε πας, το πιάνεις και το βάζεις στη σακούλα. Και προχωράς στο επόμενο. Και στο επόμενο. Μέχρι που ο τόπος να έχει καθαρίσει από οτιδήποτε περιττό, οτιδήποτε παλιό, οτιδήποτε φορτισμένο και αρνητικό. Κοίτα τι όμορφα που είναι εκεί τώρα. Μεγαλύτερη δουλειά έγινε. Συγκεντρώνεις και πας και αφήνεις τις σακούλες στους ειδικούς κάδους, νιώθοντας ανακούφιση και ικανοποίηση που καθάρισες όλα αυτά τα περιττά, ίσως πια άχρηστα, ίσως αναχρονιστικά πράγματα. Τώρα πιάσε μια κούτα και βάλε μέσα ό,τι χρήσιμο και θετικό έχει μείνει, που σε ενισχύει θετικά, παίρνει χαμόγελο. Και καθώς τα μαζεύεις ένα-ένα, βλέπεις ότι κάποια πράγματα έχουν ιδιαίτερη χρησιμότητα. Κάποια έχουν τροφή για νέες δημιουργικές και όμορφες σκέψεις, αλλά και συμπεριφορές. Εάν χρειάζεσαι κι άλλη κούτα, πάρε όσες θέλεις. Θα μείνω λίγο σιωπηλή και να σου αφήσω χρόνο να ολοκληρώσεις τη διαδικασία. Νιώσε την ικανοποίηση, τη χαρά στο να επιλέγεις τι θα βάλεις στην κούτα, τι κρατάς και τι όχι, τι σου δίνει όμορφα θετικά συναισθήματα και τι όχι. Στο πώς να βρίσκεις άμεσα λύσεις ή ιδέες αποτελεσματικά με επιτυχία για να έχεις μια υπέροχη, άνετη και γαλήνια καθημερινότητα. Και αν ορείς κάτι το οποίο αναρωτιέσαι αν είναι περιττό, νιώσε μέσα σου. Το χρειάζομαι πραγματικά αυτό, είναι περιττό.
Και αν είναι περιττό, πήγαινε το στον κάδο. Νιώσε μέσα σου εάν χρειάζεσαι πολλά και περιττά ή λίγα και καλά στοχευμένα στη γαλήνη σου, στη χαρά σου, στη δημιουργικότητά σου που να γεμίζουν την ψυχή σου όμορφα συναισθήματα όπως αγάπη, τρυφερότητα, χαλπορή, επιτυχία, ευημερία και άλλα. Νιώσε περηφάνεια και αισιοδοξία για αυτή την υπέροχη εργασία που κάνεις εδώ. Για σένα, για το αγαπημένο σου μέρος, για την ψυχική σου ευημερία. Να απομακρύνεις οτιδήποτε περιττό και αρνητικό και να κρατάς μόνο πράγματα, θετικές σκέψεις, θετικά συναισθήματα που σε ενισχύουν και σε βοηθούν στην καθημερινότητά σου. Ξέρεις, όταν ένας χώρος είναι όμορφος, γαλήνιος, τακτοποιημένος, με όμορφα μικρά ή μεγάλα πράγματα χρήσιμα, μπορούν αυτά να βοηθήσουν να αντιμετωπίσεις ό,τι ίσως μπορεί να εμφανιστεί ξαφνικά. Ίσως μία βροχή, ένας δυνατός αέρας. Τώρα έχεις καθαρό το χώρο και μπορείς εύκολα και άμεσα με γαλήνη και διορατικότητα να αντιμετωπίσεις ό,τι μπορεί να προκύψει, καθώς έχεις καθαρό τοπίο, καθαρή οπτική. Και αυτό σε βοηθάει με τα χρήσιμα πράγματα που έχεις να αντιμετωπίσεις τα πάντα. Και τυχόν βρεθεί κάποιο σκουπιδάκι στην πορεία, είναι εντάξει. Το βλέπεις με ψυχραιμία και αποφασίζεις εάν το χρειάζεσαι ή όχι. Και στιγμιαία, εάν δεν το χρειάζεσαι, το πας στη θέση του. Στον κάδο. Καθώς θέλεις τον χώρο σου όμορφο και γαλήνιο, για να μπορείς να απολαμβάνεις, να βλέπεις καθαρά και να νιώθεις γαλήνη και ικανοποίηση. Ο χρόνος σου είναι πολύτιμος και ασχολείσαι με ό,τι σε γεμίζει θετική ενέργεια και θετικά συναισθήματα άμεσα και αποτελεσματικά. Και επειδή μπορείς και βλέπεις πιο καθαρά τώρα, μπορείς να διακρίνεις τι μπορεί να σε φορτίσει και τι όχι. Μπορείς να δεις τις χρήσιμες, πολύτιμες σκέψεις που σε βοηθούν και ενισχύουν την καθημερινότητά σου και να ξεχωρίσεις με αμεσότητα εάν κάτι δεν σου ταιριάζει ή σε φορτίζει αρνητικά, να το κοιτάς με ψυχραιμία και άμεσα το βάζεις στη θέση του, στον κάδο. Ό,τι περιττό, φορτικό, αιμονικό, αρνητικό, έντονα παρορμητικό δεν έχει θέση στο όμορφο τοπίο σου, στο αγαπημένο σου μέρος. Ρίξε μια τελευταία ματιά στο αγαπημένο σου μέρος. Δες το καθαρό και νιώσε όλα αυτά τα όμορφα συναισθήματα που έχει αυτό το μέρος. Με έξτρα ικανοποίηση από την πολύτιμη εργασία που έκανες εδώ σήμερα. Υπέροχα θετικά συναισθήματα και υπέροχη εμπειρία που μπορείς να πάρεις μαζί σου στην επιστροφή προς την καθημερινή πραγματικότητα. Εάν σε περίπτωση άφησες την εργασία για αργότερα, είναι εντάξει. Είναι εντάξει. Ο υποσυνείδητος νους γνωρίζει τη διαδικασία και θα το κάνει στο δικό του χρόνο.
ίσως σε μερικά λεπτά, ίσως σε μερικές ώρες, μέρες. Το κάνει με το δικό του τρόπο και χρόνο, καθώς γνωρίζει πόσο ανακουφιστικό και ικανοποιητικό είναι να απελευθερώσει οτιδήποτε είναι περιττό και να κρατήσει μόνο θετικές καταστάσεις και υπέροχα χρήσιμα πράγματα. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψεις στην καθημερινή σου πραγματικότητα. Επιστρέφεις με χαρά και ικανοποίηση, καθώς ολοκλήρωσες μία πολύτιμη εργασία φροντίδα σε αυτό. Επιστρέφεις έχοντας μαζί σου αυτά τα πολύ χρήσιμα πράγματα και γνωρίζοντας πια ότι οτιδήποτε περιττό, οτιδήποτε σε φορτίζει αρνητικά, άμεσα και αποτελεσματικά το διαχειρίζεσαι με τον πιο τέλειο τρόπο και τα απομακρύνεις, τα απελευθερώνεις, όπως έκανες και με εκείνα τα περιττά και αναχρονιστικά πράγματα που πέταξες πριν στον κάδο. Ο υποσυνείδητος νους έχει όλες τις γνώσεις και μπορεί να διακρίνει τι είναι ωφέλιμο για τώρα για σένα και τι όχι. Και το κάνει με τον πιο τέλειο και άνετο τρόπο. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψεις στη συνειδητή καθημερινότητα. Και για να σε βοηθήσω να το κάνεις αυτό, θα μετρήσω από το 1 μέχρι το 5. Και σταδιακά επιστρέφεις νιώθοντας ανανέωση και αναζωογόνηση στο νου και στο σώμα. Ηρεμία, αλλά και μία γαλήνια δύναμη και αποφασιστικότητα για να διαχειριστείς την καθημερινότητά σου με τον καλύτερο τρόπο. Και αρχίζω να μετράω τώρα. 1, 2, αρχίζεις και αισθάνεσαι τις φυσικές αισθήσεις να επιστρέφουν στα χέρια σου, στα πόδια σου. 3, όποιο μούδιασμα φεύγει και απομακρύνεται μακριά. 4, καθώς ετοιμάζεσαι σιγά σιγά να ανοίξεις τα μάτια σου. Και 5, ανοίγεις τα μάτια σου και συνεχίζεις την ημέρα σου με αισιοδοξία.